ένας γάτος μαύρος πονηρός, κάθε που ευράδιαζε τίνονταν γαμπρός. Τα μαλλιά του έκανε ο λίγον κατσαρά και ένα κόκκινο παπιόν φορούσε στην ουρά. Σε κάθε σπίτι πήγαινε όπου έβλεπε καπνό, ζητούσε τα κορίτσια είτε για σκοπό, κι αυτές άλλο δεν θέλανε, φορούσαν ηφικά παλιωμένα γάτο παρά με κύλαρα. Μα όπως είπα στην αρχή, ο γάτος πονηρός βόλευε τα κορίτσια και γίνονταν καπνούς με τόση καρπεροτήτα. Αχ, να είχα μια στανιά, γέμισαν τα ιδρύματα με μπασταρδά γατιά. Οι άρχοντες φοβήθηκαν μην πάθουνε ζημιά και την μουτάλα χάσουνε μαζί με τα ζουμιά. Ρε θες να κάνουν κίνημα του γάτου οι καρποί κι ό,τι γλυκά ροκάνιζαν σαν φούσκα να χαθεί. Έτσι αφού σκεφτήκανε βρήκαν το πιο σωστό, το γάτο να τσακώσουνε σαν μούτρο αναρχικό. Βγήκε λοιπόν Σεριάννη το χάπιαδο τσουρμό, αυτοί που αποτελούνε τον εθνικό κορμό. Αχ, καημένε γάτο μου, τι έχεις πια βαμμένη, του έθνους τα λαγωνικά στην έχουνε στημένη. Κι όπως το λέω έγινε, το πιάσανε το αλάνι, τους είδε μαύρους νομίσε με φίλους πως θα κάνει. Τώρα κλαίει κι οδύρεται, μαζεύεται κουβάρι, μήπως τους κρύους δικαστές μπορέσει να τον πάρει. Αχ, μη καλοί μου άνθρωποι, εγώ δεν είμαι γάτος, εγώ είμαι ένας άνθρωπος με αισθήματα γεμάτος. Κοιτάζω το συμφέρον μου, διαβάζω εφημερίδα και στο στρατό υπηρέτησα για τη μαμά πατρίδα. Μα εκείνοι που να ακούσουνε το στήσανε στον τοίχο, τα μάτια κάπως παίξανε στη στουπεκιά στον ήχο. Αν μια κόρη έχετε, κρατήστε την αθώα, μπορεί ο γάτος να μ' ήρθει, μα θα έρθουν άλλα ζώα. Κι αν είστε κάποιος αρχόντας και παρεξηγηθείτε, στα όργανα μας μια χαρά χωράει να γραφτείτε.